Περισσότερο οι κάτοικοι του Λαγιού, οι κάτοικοι της Αγίας Μαρίνας εν μέρη και οι κάτοικοι άλλων περιοχών. Όμως το πρόβλημα έχει επικεντρωθεί στο Λαγί. Και έχει επικεντρωθεί στο Λαγί γιατί το μεγάλο λιμάνι του νησιού μας, το λιμάνι που προσεγγίζει το πλοίο μας, είναι εδώ στο Λαγί. Γι' αυτό όλοι αυτοί οι άνθρωποι έρχονται και περιμένουν εδώ απεγνωσμένα για να φύγουν. Και είμαι σίγουρος ότι ξέρετε ότι 100% ο μεγάλος αριθμός πλέον των χιλιάδων ανθρώπων, και είναι χιλιάδες οι άνθρωποι που περνούν μέσω του νησιού μας για να καταλήξουν στην Ευρώπη, ο μεγαλύτερος αριθμός θέλει να φύγει από τη χώρα μας. Όχι από τη Λέρο, δεν το συζητάμε, θέλουν να φύγουν όλοι. Αλλά παράλληλα και από τη χώρα μας, γιατί οι άνθρωποι αυτοί ψάχνουν απεγνωσμένα δουλειά. Εμείς καθημερινά προσπαθούμε το πώς να δώσουμε λύση. Και βρισκόμαστε ανάμεσα στα προβλήματα τα δικά σας, των συμπολιτών μας, που είμαστε υποχρεωμένοι, χωρίς να είναι αρμοδιότητα δική μας, να τα λύσουμε. Πρέπει όμως εμείς να βρούμε τη χρυσή τομή, τη χρυσή λύση, ούτως ώστε να ανακουφίσουμε εσάς, που καθημερινά με τους περισσότερους, οποιαδήποτε ώρα, και σας ευχαριστώ, με ενημερώνετε και εκφράζετε τις ανησυχίες σας. Και παράλληλα όμως την αγάπη σας για αυτούς τους ανθρώπους. Και σας ευχαριστώ γιατί βλέπω ότι βεβαίως ενοχλείστε, όμως ζούμε όλοι τον ανθρώπινο πόνο, ζούμε το ανθρώπινο πρόβλημα και είμαστε κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους. Είμαστε κοντά στα μικρά παιδιά που βλέπουμε στους δρόμους να κοιμούνται, είμαστε κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους, ο Δεσπότης μας σήμερα, και ευχαριστώ την Εκκλησία που είναι δίπλα μας και βοηθάει και εκείνη. Σήμερα ο Δεσπότης μου είπε και μας είπε με τη διευθύντρια εδώ του γυμνασίου ότι το πρωί είδε έναν πρόσφυγα να πίνει νερό από το έδαφος. Λοιπόν, είναι τραγικά όλα αυτά και με επικίνδυνες εξελίξεις, άσχημες εξελίξεις. Παράλληλα όμως με τον πόνο αυτών των ανθρώπων, πραγματικά αισθάνομαι άσχημα, και ο πατέρας Στέφανος ακόμη περισσότερο, όταν βλέπω τους γέροντες από το γυροκομείο να είναι τώρα πολύ καιρό μέσα στο ίδρυμα και να μην μπορούν να βγουν εκεί που τους βρίσκαμε όλοι, στο μπακάκι απάνω, την κυρία Μαρία, τον Παντελή, τον Άλφα, την κυρία Διασύνια, όλους, και έλεγαν μια καλησπέρα, μια καλημέρα και είχαν επαφή με τους συμπολίτες τους. Όπως επίσης την ανησυχία των διευθυντών και του ΕΠΑΛ και του γυμνασίου, την ανησυχία των γονιών και των παιδιών, γιατί σε λίγες μέρες θα ανοίξει το σχολείο. Και κάτω από αυτές τις συνθήκες σίγουρα είναι δύσκολο να λειτουργήσει το σχολείο. Όμως είμαι σίγουρος ότι θα βρούμε από κοινού τη λύση. Ξέρω ότι όλοι κατανοούμε τα προβλήματα που υπάρχουν. Θα δούμε πώς θα είναι σε απόσταση αυτοί οι άνθρωποι από το χώρο του σχολείου και του γυροκομείου, ούτως ώστε να γίνεται προσωρινά η διαχείριση. Και λέω προσωρινά γιατί θα σας εκθέσω μετά το σκεπτικό μας και τις αποφάσεις που έχουμε πάρει σαν Δημοτική Αρχή, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, οι οποίες δεν έχουν εκτελεστεί ακόμα, γιατί σίγουρα δεν λειτουργεί το κράτος όπως θα έπρεπε να λειτουργεί. Έχουμε πέσει, βλέπετε, και στην προεκλογική περίοδο. Όχι ότι λειτουργούσε πριν, αλλά τώρα είναι ακόμα δυσκολότερα. Και λόγω του ότι κάποιοι αποφάσισαν από τα Υπουργεία χωρίς εμάς για εμάς. Πράγμα το οποίο δεν δέχομαι και δεν θα το δεχτούμε. Γιατί εμείς είμαστε αυτοί που αποφασίζουμε για την τοπική κοινωνία, εμείς ξέρουμε πολύ καλά τα προβλήματα της κοινωνίας μας, ακούμε καθημερινά τους προβληματισμούς σας και είμαστε δίπλα σας για αυτό το σκοπό. Αντιμετωπίζουμε μια πρωτόγνωρη κατάσταση. Είμαστε σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Είναι μια κατάσταση που βεβαίως αντιμετωπίσαμε και άλλες, την οικονομική κρίση, η θεομηνία που έπληξε στο νησί μας, τις απολύσεις, όλα. Αυτή όμως
είναι ανθρωπιστική κρίση. Μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Και πρέπει να συμβαδίσουμε παράλληλα. Πρέπει πώς εμείς σίγουρα να μην νιώθουμε μειονεκτικά και να μην ξεσπιτωθούμε, να μην βγείτε από τα σπίτια σας, εσείς που έχετε το πρόβλημα, αλλά παράλληλα οφείλουμε να βοηθήσουμε και αυτούς τους ανθρώπους και σαν κράτος και σαν δημοτική αρχή, αλλά και όλες οι υπηρεσίες οι οποίες είναι σήμερα εδώ για να σας εξηγήσουν η κάθε μία τι ακριβώς κάνει στο νησί μας. Υπάρχει φοβερή υποστελέχωση. Το αστυνομικό τμήμα υπολειτουργεί. Με τις πιέσεις, με τις φωνές μας καταφέραμε έστω και για 15 μέρες τώρα να στελεχωθεί. Η απόφαση λέει 30 άτομα, μέχρι τώρα έχουν έρθει 10-11. Ήδη όμως πέρασαν 10 μέρες. Σε 5 μέρες θα φύγουν και 15. Λοιπόν, το λιμεναρχείο υπολειτουργεί. Παράλληλα οι άνθρωποι αυτοί με κίνδυνο της ζωής τους προσπαθούν να διεκπεραιώσουν τα έγγραφα, ούτως ώστε να φύγουν το συντομότερο δυνατό οι άνθρωποι αυτοί. Η τεχνική υπηρεσία, οι υπάλληλοι του Δήμου, με υπεράνθρωπη προσπάθεια, με κίνδυνο. Και λέω κίνδυνο γιατί δυστυχώς ούτε εμβόλια δεν είναι ικανοί να μας στείλουν. Έχω ζητήσει εμβόλια δεν βλέπω. Έχω ζητήσει τουαλέτες, 10 τουαλέτες, 10 ντουζιέρες, γιατί το αυτονόητο ζητάω, το βασικότερο. Εδώ και 2 μήνες πήρα την υπόσχεση εχθές το βράδυ από τον Υπουργό ότι τελικά οι 10 τουαλέτες θα παραδοθούν εντός της εβδομάδας. Μακάρι, θαύμα το θεωρώ, αν παραδοθούν. Λοιπόν, δεν μπορεί αυτοί οι άνθρωποι στον αριθμό που έχουμε αυτή τη στιγμή στο νησί μας να χρησιμοποιούν, να κάνουν χρήση των δημοτικών ΒΕΣΕ που έχουμε εδώ, μία στο λιμεναρχείο και πουθενά άλλου. Λογικό είναι να δημιουργείται πρόβλημα. Αυτά όλα σας τα λέω για να δείτε ότι εμείς ζητάμε, εμείς διεκδικούμε, απαιτούμε. Παράλληλα απαιτείτε κι εσείς και καλά κάνετε. Γιατί όλοι αυτοί οι χώροι οι οποίοι χρησιμοποιούνται για τις ανάγκες του κάθε πρόσφυγα είναι ατομική βόμβα για όλους, για τα παιδιά σας, για όλους μας. Λοιπόν, υποστελέχωση του Δήμου. Δεν δέχομαι και σας ζητάω συγγνώμη αν έχω κάνει και λάθη. Αν έχουμε κάνει λάθη. Άνθρωποι είμαστε. Βεβαίως είναι, όχι γιατί είναι σχεμένο το λάθος, αλλά γιατί υπάρχει φοβερή υποστελέχωση. Όλοι ζητάτε να καθαρίζετε το λαϊκή κάθε μέρα. Δεν μπορούμε. Είναι 3-4 άνθρωποι στη τεχνική υπηρεσία. Είναι άλλοι 3-4 που μπορούν να βοηθήσουν. Βεβαίως. Και ευχαριστώ και τις γυναίκες που είναι με πεντάμενες συμβάσεις και ανεβαίνουν στα απορριμματοφόρα, ανεβαίνουν παντού. Καθαρίζουν. Όμως ο όγκος του κόσμου είναι τέτοιος που σε 2 ώρες, 3 ώρες η κάδη απορριμμάτων είναι γεμάτη. Δυστυχώς δεν προσέχουν και όσο θα έπρεπε αυτοί οι άνθρωποι. Πρέπει όλοι μαζί και οι αρμόδιοι που είναι εδώ να ευαισθητοποιήσουν τους ανθρώπους αυτούς ότι ναι μεν αυτό που τρώνε καλώς το τρώνε, πρέπει όμως το χαρτί και τα υπόλοιπα και ό,τι σκουπίδι υπάρχει να το μαζεύουν. Δεν μπορούν να πηγαίνουν να απλώνουν τα ρούχα ούτε στο μνημείο, όπως βλέπουμε ο Βασίλης Όλγα, ούτε στα σχολεία, ούτε στις αυλές, ούτε πουθενά. Ούτε στο πόσιμο νερό του μηχανήματος που επανειλημμένως με παίρνουν τηλέφωνο να χρησιμοποιούν σαπούνια, σαμπουάν και οτιδήποτε άλλο και να πλύνουν τα ρούχα τους, όταν εμείς μετά θα πάμε να το πιούμε. Ναι, μεν τους αγαπάμε, ναι, μεν τους στηρίζουμε, ναι, μεν θέλουμε λύση, όμως όχι να κινδυνεύσουμε όλοι μας. Δήμαρχε, εσείς έχω κάνει πρόσφυγα, όχι, έχω κάνει στην Κάρπαθο. Οι οικογένειές μας, οι περισσότερες, έχουν κάνει πρόσφυγες, βεβαίως. Σεβόμαστε και αγαπάμε, αλλά πρέπει να σέβονται και εκείνοι με τη σειρά τους. Υπάρχει δυστυχώς μέσα σε όλη την κατάσταση αυτή που ζούμε, όλοι μας, και σας ευχαριστώ για την κατανόησή σας, γιατί πραγματικά κατανοείτε. Εγώ κατανοώ και αυτούς τους επαγγελματίες που θέλουν τον αριθμό αυτό, γιατί δουλεύουν, αυτή είναι η δουλειά τους, και τους ξενοδόχους που δουλεύουν. Έχουν το δικαίωμα οι άνθρωποι αυτοί να πάνε στο ξενοδοχείο όταν μπορούν και όταν είναι ελεύθεροι, να πάνε να φάνε, να πιούν το καφέ τους, αλλά να προσέξουν. Κατανοώ όμως και την άλλη πλευρά, τη μάζα, τον όγκο του κόσμου που αντιμετωπίζει τα προβλήματα. Σήμερα λοιπόν, μετά την τοποθέτηση και τη δική μου και της διευθύντριας του γυμνασίου
και από τις αρμόδιες υπηρεσίες εδώ και εσείς θα πάρετε το λόγο να κάνετε τις προτάσεις σας, να πείτε το πρόβλημά σας, γιατί από κοινού όλοι θεωρώ ότι πρέπει να συμβαδίσουμε. Είναι ένα πρόβλημα που τώρα αρχίζει. Δυστυχώς, εκατομμύρια είναι στα απέναντι παράλια. Θέλουμε, δεν θέλουμε, ένα μικρό ποσοστό, αν περάσει, χρησιμοποιήσει το νησί μας, θα έχουμε αυτά τα προβλήματα. Τα οποία προβλήματα σήμερα είναι πολύ ωραία σε παρένθεση από τα προβλήματα που θα δούμε σε 2 μήνες. Όταν βρέχει, όταν κάνει κρύο, όταν οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν που να μείνουν. Εμείς λοιπόν, για να λύσουμε το πρόβλημα, το σοβαρό, αυτό που θα αντιμετωπίσουμε σε 1-2 μήνες, έχουμε πάρει ομόφωνη απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο. Και η ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου τι λέει? Ότι εμείς θέλουμε έναν χώρο μεγάλο, έναν χώρο στον οποίο θα υπάρχουν οι ανθρώπινες συνθήκες, ο οποίος θα στελεχωθεί από όλες τις υπηρεσίες, να γίνεται η διαδικασία ταυτοποίησης των ανθρώπων αυτών, η διαδικασία των εγγράφων, ούτως ώστε τις 1 με 2 ημέρες που είναι υποκράτηση, γιατί αυτοί οι άνθρωποι όταν έρθουν στο νησί μας είναι υποκράτηση, να παραμένουν στον χώρο αυτό και να μην δημιουργείται το πρόβλημα αυτό που βλέπουμε όλοι. Βεβαίως, μετά που θα πάρει ο καθένας τους το έγγραφο, είναι ελεύθεροι να πάνε όπου θέλουν, είτε να πάνε στο ξενοδοχείο, είτε να πάρουν το καράβι και να φύγουν, είτε να πάρουν, που όλοι θα φύγουν όταν έρθει το καράβι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στο να μείνουν εδώ. Δεν μπορεί να είναι όμως υποκράτηση. Τις τελευταίες ημέρες έχει δημιουργηθεί και μια ένταση, γιατί δυστυχώς οι Έλληνες, ξέρετε τι κάνουμε? Όταν έχουμε ένα πρόβλημα, κοιτάζουμε πώς ο καθένας θα πει αυτό που νομίζει σαν πιο έξυπνο, πώς θα προσβάλλει τον άλλον, πώς θα δημιουργήσει προβλήματα, και δεν καθόμαστε από κοινού σε ένα τραπέζι για να λύσουμε το πρόβλημα. Και αυτό πρέπει να γίνεται. Λοιπόν, υπήρχε μία παραπληροφόρηση, υπάρχει η πρόταση, όχι η πρόταση, η απόφαση του Υπουργείου Εσωτερικών, παράλληλα με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, της πρώτης υποδοχής, να ανακατασκευαστεί το κτίριο, το ισόγειο του Πύχπα, για να φιλοξενηθούν αυτοί οι άνθρωποι. Μία απόφαση που την πήρε ο προηγούμενος Υπουργός, ο κύριος Κουρουμπλής. Παράλληλα, το Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου, με απόφαση του 11/8 πήρε την απόφαση ο κύριος Κουρουμπλής, 12/8 το Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου αποφασίζει και παραχωρεί το κτίριο στο Δήμο. Εμείς βεβαίως δεν το δεχθήκαμε και δεν παραλάβαμε το κτίριο αυτό του Πύχπα, γιατί θεωρούμε ότι το πρόβλημα άντε να φύγει από το λιμεναρχείο, το ΕΠΑΛ, και να το μεταφέρουμε στην παραπάνω γωνία. Δεν θα δώσει λύση σε χιλιάδες πρόσφυγες αυτό το κτίριο. Και γι' αυτό επιμένουμε στα Λέπιδα, αφού όμως γίνουν οι απαραίτητες υποδομές. Και δεν είναι μακριά τα Λέπιδα από το Λαγί. Δεν μπορεί το κράτος να ευαισθητοποιείται για το πεδίο του Άρεως, να μεταφέρει όλους τους πρόσφυγες στον Ελαιώνα ή στην Αμυγδαλέζα παλιά, και στο μικρό